Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο Αβδομαίδης Trail. Εύχομαι να είστε όλοι στα καλύτερά σας. Για τις ανάγκες αυτού του review θα ταξιδέψουμε νοερά στην μακρινή Κίνα. Πιο ειδικά θα πάμε στο δυτικό Θιβέτ, όπου βρίσκεται ένα βουνό, ιερό βουνό, για 4 διαφορετικές θρησκείες. Το όνομα του βουνού? Καϊλάς. Όταν λοιπόν το 2003 θέλησε ένα κινέζικο brand να ξεκινήσει την παραγωγή ποιοτικών προϊόντων για το βουνό, διάλεξε αυτό το όνομα του βουνού για να ονομάσει την εταιρεία του. Καϊλάς λοιπόν, η εταιρεία η οποία φτιάχνει προϊόντα για ορειβασία, για αναρρίχηση, για πεζοπορία και το 2010 ξεκίνησε την παραγωγή προϊόντων για trail running και αυτή τη σειρά την ονόμασε Καϊλάς Fuga. Καλωσορίζουμε λοιπόν την Καϊλάς στην Ελλάδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Καϊλάς Greece που μας έφερε αυτό το παπούτσι για να το δοκιμάσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την nitro2power.gr, η οποία είναι ο εισαγωγέας της Καϊλάς στην Ελλάδα, η οποία εταιρεία το μόνο που μας ζήτησε είναι να πούμε τη γνώμη μας καθαρά για αυτό το παπούτσι, τίποτα λιγότερο και τίποτα περισσότερο. Μάλιστα, μας δίνει και ένα δωράκι, το οποίο θα το μάθετε στο τέλος του βίντεο. Μείνετε μαζί μου για να μάθετε τι δώρο μας έδωσε nitro2power. Και ας ξεκινήσουμε σιγά σιγά να δούμε το συγκεκριμένο παπούτσι, το οποίο λέγεται Καϊλάς Fuga Do Speed. Είναι το γρήγορο παπούτσι της εταιρείας, ελαφρύ παπούτσι γενικώς. Θα τα εξηγήσουμε όλα όσα πρέπει να μάθουμε, θα κάνουμε review, θα βγούμε έξω στο βουνό να το δοκιμάσουμε, θα γίνουν όλα σήμερα. Έχω πάρα πολύ μεγάλη περιέργεια να δω τι έχει να μας δείξει η Καϊλάς που δεν έχουμε δει ακόμα και πιστεύω ότι έχει να μας δείξει πάρα πολλά. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με το παπούτσι. Πρώτα απ' όλα, βασικό. 2 χρώματα. Πορτοκαλί, που βλέπετε εδώ, και πράσινο. Πάρα πολύ ωραία και τα 2 χρώματα. Πολύ ζωηρά χρώματα. Δείχνουν τι κέφι έχει η εταιρεία. Δείχνουν το κέφι για τρέξιμο, για ενέργεια. Πάρα πολύ ωραία χρωματάκια. Γενικώς είναι ένα πάρα πολύ όμορφο παπούτσι. Οι Κινέζοι γενικώς έχουν ένα ιδιαίτερο extreme design και το βλέπουμε και στα παπούτσια αυτό, πάρα πολύ ωραίο. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από κάτω, κλασικά, προς τα πάνω, να σας εξηγήσω το παπούτσι. Αρχικά, βάρος 275 γραμμάρια. Έχουμε πέσει κάτω από τα 300 γραμμάρια. Είναι, είπαμε, ένα παπούτσι το οποίο λέγεται speed, δηλώνει ταχύτητα, δηλώνει σπιρτάδα. Οπότε δεν θέλουμε πολύ βάρος, 275 γραμμάρια, ήδη το κρατάω στο χέρι μου και το καταλαβαίνω ότι είναι κάτι πολύ ελαφρύ. Και ξεκινάμε από κάτω. Τι επέλεξε η Καϊλάς? Vibram Mega Grip και μάλιστα με τεχνολογία Traction Lugs, που είναι αυτά τα μικρά αγκαθάκια τα οποία είναι στα τακούνια του παπουτσιού. 4,5 χιλιοστά τακούνι, αρκετά χοντρό το τακουνάκι και μαζί με τα Traction Lug δίνουν μια σταθερότητα στο παπούτσι πάρα πολύ καλή από ό,τι λέει η Καϊλάς. Βέβαια, δεν χρειάζεται να αποδείξει κάτι η Vibram. Ξέρουμε ότι με τεχνολογία Traction Lugs είναι ανίκητη. Τα Traction Lugs κιόλας έχουν και άλλη ιδιότητα. Διώχνουν τη λάσπη όταν μαζευτεί πολύ πάνω στο παπούτσι. Επειδή έχουν αυτά τα εξογκώματα, δεν αφήνουν τη λάσπη να κολλήσει πάνω. Την πετάνε σε ένα χτύπημα του ποδιού δυνατό στο τερέν, φεύγει, ξεκολλάει και καθαρίζει το παπούτσι. Οπότε στο επόμενο βήμα μπορεί να ξαναγκρυπάρει σε λασπόδι τερέν. Πολύ καλό αυτό. Θα δούμε κιόλας ότι έχει εδώ ένα χώρισμα στο πίσω μέρος, στη φτέρνα, για να χωρίσει τα κομμάτια της σόλας. Οπότε, τι καταφέρνει με αυτό? Δίνοντας πίεση στο ένα κομμάτι, εδώ,
το άλλο κομμάτι δεν στρεβλώνει. Οπότε δεν μας γυρνάει ο αστράγαλος όλος μαζί. Απορροφά την πίεση αυτό το κομμάτι και πάει μέσα μόνο αυτό. Ή μόνο αυτό. Αναλόγως, γιατί έχει διαχωρίσει τη σόλα εδώ. Πάρα πολύ ωραίος σχεδιασμός αυτός. Ουσιαστικά δηλαδή, για να σας δώσω να καταλάβετε, κινούνται αυτόνομα οι δύο σόλες. Σαν τα αμορτσέρ του αυτοκινήτου. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Πάμε να συνεχίσουμε προς τα επάνω. Και θα δούμε αφρό, ο οποίος τον ονομάζει Pebax. Είναι μια καινούρια σύνθεση αφρού που χρησιμοποιεί η Καϊλά στα παπούτσια της, η οποία πετυχαίνει 70 με 72% επιστροφή ενέργειας στο δρομέα. Αυτή είναι η Pebax. Δεν τη βάζει σε όλα τα παπούτσια, τη βάζει στα παπούτσια που θέλει να πετύχει ταχύτητα. Λοιπόν, Pebax φοράει το Do Speed. Drop θα δώσει ένα αρκετά επιθετικό drop στο παπούτσι η Καϊλά για το Do Speed. Έχουμε 22 χιλιοστά λοιπόν στο μπροστά μέρος του παπουτσιού και 31 χιλιοστά στο πίσω μέρος του παπουτσιού και αυτό μας δίνει 8 χιλιοστά drop. Πολύ επιθετικό το παπούτσι. 8 χιλιοστά, πάρα πολύ καλό. Εάν θες λοιπόν να ξεπεταχθείς γρήγορα μπροστά και σε βοηθάνε πάρα πολύ και στα ανηφορικά κομμάτια. Thumbs up και σε αυτό, για γρήγορο παπούτσι μας κάνουν τα 8 χιλιοστά. Έχει ένα κομμάτι εδώ, όπως βλέπετε, πίσω, για να πιάνει τον αστράγαλο, το οποίο είναι από σκληρό πλαστικό. TPU και εδώ και εδώ. Βλέπετε, πάει και πιάνει εδώ τον αστράγαλο για να μην μας φύγει το πόδι σε διάφορες απότομες κλίσεις. Και μάλιστα έχει και κουμπάκια εδώ, δεν ξέρω αν τα βλέπετε. Έχει δύο κουμπάκια τα οποία κουμπώνουν οι γκέτες, οι οποίες είναι πάρα πολύ ωραίες. Έπρεπε να σας φέρω μια γκέτα να τη δείτε. Δεν πειράζει, σε επόμενο review της Καϊλάς πιστεύω να έχω γκέτες μαζί μου. Είναι πολύ ενδιαφέρον το κούμπομα που κάνει και δεν ενοχλεί καθόλου στο πάνω μέρος του ποδιού η γκέτα της Καϊλάς. Συνεχίζουμε, φεύγουμε λοιπόν και από τον αφρό Pebax και πάμε στο πάνω μέρος του παπουτσιού, πολύ διαπνέον, πολύ ελαφρύ υλικό, τίποτα. Ουσιαστικά είναι μια πολύ λεπτή στρώση υφάσματος, διαπνέον ύφασμα, πολύ ωραίο. Και έχουμε και το bumper γύρω-γύρω στο παπούτσι, το οποίο είναι, θα έλεγα, αρκετά σκληρό. Ειδικά στο μπροστινό μέρος είναι σαν κόκαλο, πάρα πολύ σκληρό. Πολύ ωραίο και συνεχίζει αυτή η πλαστικοποίηση του bumper και στα πλένα του παπουτσιού και στη μία πλευρά και στην άλλη. Οπότε μας προστατεύει λίγο και από τα νερά. Τις λάσπες δεν θα περάσουν στο παπούτσι εύκολα. Πολύ μ' αρέσει. Πολύ, πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο το πάνω μέρος του παπουτσιού της Καϊλάς. Άλλο, διαφορετικό από τις εταιρείες που γνωρίζουμε μέχρι τώρα. Έχει διπλό σύστημα πρόσδεσης των κορδονιών. Έχει ένα σύστημα που σφίγγει τα κορδόνια μέχρι τις 3 πρώτες θέσεις και ένα σύστημα που σφίγγει τα κορδόνια στις επόμενες 3 θέσεις. Με αυτό τι καταφέρνει η Καϊλάς. Δίνουμε όσο σφίξιμο θέλουμε στο μισό παπούτσι, στο μπροστινό, που είναι τα φρένα μας που λέμε, για να μην φεύγει μπροστά στην κατηφόρα το πόδι και χτυπάει στο μπροστινό μέρος. Οπότε σφίγγουμε αρκετά εδώ που θέλουμε και δίνουμε και λίγο πιο μαλακό σφίξιμο στο πάνω μέρος. Αντί να τραβάμε ένα γενικό σκορδόνι και όσο σφίξει δεν το θέλουμε αυτό, εδώ η Καϊλά σου λέει: σου δίνω 2 επιλογές. Σφίξε κάτω όσο θες, σφίξε πάνω όσο θέλεις. Για να δέσει πάνω στο πόδι σου το παπούτσι. Πολύ ωραία θέση ακόμα έχει στο πάνω μέρος εδώ για να βάλεις μέσα το σύστημα που κρατάει τα κορδόνια. Πολύ ωραία θικούλα αυτή, δεν ενοχλεί καθόλου. Πάρα πολύ ωραίο το μαξιλαράκι, παιδιά, που έχει και σου προστατεύει τον αχίλιο. Πολύ μαλακό, πολύ μαλακό. Δεν θα σε κουράσει καθόλου, δεν θα το αισθανθεί σκληρό, παρόλο που δεν έχει πολύ βάρος στο παπούτσι. Έχουν πολύ μαξιλάρι. Συνήθως σε ελαφριά παπούτσια από άλλες εταιρείες το βλέπεις εδώ και είναι πάρα πολύ λεπτό το σημείο. Εδώ δεν το έχουν λειπηθεί στην Καϊλάς. Μπράβο τους. Η γλώσσα και αυτή πάρα πολύ μαλακή. Γενικώς είναι ένα πάρα πολύ στιβαρό παπούτσι, το οποίο θα το δούμε έχει πολύ ωραία κίνηση και ευληγησία. Και αυτό διότι χωρίζεται πάλι εδώ η σόλα, αν βλέπετε στη μέση. Οπότε δίνει στο παπούτσι μια κίνηση. Πολύ καλό ρόκερ στο μπροστινό μέρος, οπότε το παπούτσι θα φύγει πάρα πολύ γρήγορα μπροστά. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Η τιμή τώρα, πολύ βασικό. Η τιμή για το Fuga Do Speed είναι 220 ευρώ. Δεν είναι ένα οικονομικό παπούτσι, είναι ένα παπούτσι γενικώς premium. Σας το είπα και πριν στην εισαγωγή ότι η εταιρεία βγάζει premium προϊόντα. Δεν ξέρω κατά πόσον είναι ανεκτή για πολλούς από εσάς.
Θα δούμε στην πορεία στις δοκιμές αν αξίζουν αυτά τα χρήματα. Πάντως με την πρώτη εικόνα βλέπω ότι τα υλικά που έχουν χρησιμοποιηθεί είναι πάρα πολύ καλά. Σίγουρα θα ήταν ένα ακριβό παπούτσι. Από εκεί και πέρα τώρα θα δούμε πώς θα ανταποκριθεί και στην ελληνική αγορά. Συμφωνώ πάντως ότι είναι ένα παπούτσι το οποίο υπερβαίνει τα 200 ευρώ. Ελπίζω να τα αξίζει. Κάτι ακόμα το οποίο δίνεται μαζί με την συσκευασία του παπουτσιού και ήθελα να σας το δείξω είναι η τσάντα μεταφοράς των παπουτσιών, η οποία είναι από ένα πάρα πολύ ωραίο ύφασμα, το οποίο στο μέσα μέρος είναι και διάβροχο. Οπότε πας κάπου, κάνεις τον αγώνα σου, τελειώνεις, παπούτσι μέσα, έκλεισες, πάρα πολύ ωραία θήκη, πολύ ποιοτική, παίρνεις πράγματα με λίγα λόγια. Ας αφήσουμε λοιπόν, λέω εγώ, τα λόγια. Καλά το περιγράψαμε μέχρι τώρα. Θα σας πάρω μαζί μου, θα πάμε στο βουνό. Γενικώς οι Κινέζοι με εντυπωσιάζουν πάρα πολύ με τα προϊόντα που βγάζουν και πιστεύω και εδώ να με εντυπωσιάζουν το ίδιο. Φύγαμε. Πάμε να το βάλουμε στο βουνό. Καλημέρα σας. Καλημέρα από το μαραθώνα. Έχουμε έρθει να δοκιμάσουμε τα Kailash Fuga Do Speed. Τα χωράμε ήδη. Είναι μια χαλαρή προπόνηση σήμερα, γύρω στα 7-8 χιλιόμετρα. Ό,τι πρέπει προπόνηση για να δοκιμάσουμε καινούργια παπούτσια. Γενικώς μην βάζετε τα παπούτσια όταν είναι καινούργια για πολλά χιλιόμετρα. Στην αρχή θέλει λίγο στρώσιμο το παπούτσι. Αυτό ισχύει για όλα τα παπούτσια. Πολύ ωραία μέρα σήμερα. Συννεφιά με λίγο ήλιο και άπνοια. Πάμε να δούμε τι θα κάνουν τα Do Speed. Η άνοιξη πραγματικά σου δίνει άλλο χρώμα στο βουνό. Είμαστε τώρα, τρέχουμε εμείς στις Μαργαρίτες. Απίστευτο σκηνικό. Καταπληκτική μέρα. Μέχρι στιγμής καταπληκτικό σπιντάκι. Σπιντάκι θα το λέω. Ζέσταμα για αρχή, αλλά πάρα πολύ ωραία αίσθηση. Για να προχωρήσουμε να δούμε. Μέχρι τώρα όλα καλά. Τέλος το ζέσταμα και ήρθε η ώρα για έντονα ανηφορικά και κατηφορικά κομμάτια. Έχουμε εδώ μια πίστα downhill για ποδήλατα. Νομίζω ότι είναι το τέλειο για να δοκιμάσουμε τα καρτήματα του speed. Πάμε τώρα για ανηφόρες, για να δούμε τι ψάρια θα πιάσει.
Τέλεια. Τέλειο για σήμερα. 8,5 χιλιόμετρα, πάρα πολύ ωραία προπόνηση. Πάμε μέσα στο στούντιο τώρα να σας πω τι συμπεράσματα έβγαλα. Φύγαμε. Γυρίσαμε πίσω στο στούντιο. Πραγματικά αυτή η εποχή του χρόνου είναι μόνο για τρέξιμο στο βουνό. Η άνοιξη είναι εδώ, είναι τώρα, είναι στα καλύτερά της. Απόλαυσα το τρέξιμο με τα καηλάς πάρα πολύ. Ας ακουμπήσουμε λοιπόν το Do Speed στο ξύλο της αλήθειας και να σας εξηγήσω όλη μου την εμπειρία αυτόν τον καιρό που το δοκίμαζα. Λοιπόν, το δοκίμασα στη δοκιμή που είδατε στο βίντεο. Το δοκίμασα στο Taikitos Challenge, στον αγώνα του Σαββάτου το Vertical. Και το δοκίμασα και σε άσφαλτο, όσο και να σας φαίνεται παράξενο. Και το δοκίμασα και σε κάποιες πιο μικρές προπονήσεις 5-10 χιλιόμετρων. Το παπούτσι είναι κάτι άλλο. Είναι κάτι διαφορετικό. Πρέπει να δοκιμάσετε, πώς θα το πω, την εμπειρία καηλάς, θα το πω έτσι. Πρέπει να δοκιμάσετε την εμπειρία καηλάς, έχει να σας προσφέρει κάτι άλλο. Τι είναι αυτό το άλλο τώρα? Για ένα παπούτσι 275 γραμμαρίων είχα πάρα πολύ καλή μόνωση. Δηλαδή, έχω δοκιμάσει και άλλα γρήγορα παπούτσια. Καταλαβαίνω όμως από κάτω την αίσθηση της πέτρας. Ειδικά την ώρα που πατάω στο μπροστινό μέρος, θέλω να γίνω λίγο πιο γρήγορος, τα νιώθω τα πετραδάκια στα μονοπάτια. Δεν μπορείς να πεις ότι δεν τα νιώθεις. Εδώ δεν ξέρω τι έχουν βάλει, τι είναι αυτή η P-Bax, ο αφρός. Πραγματικά κινείσαι γρήγορα, πατάς γερά κάτω στο πόδι σου και δεν νιώθεις τίποτε. Είναι πραγματικά πολύ μαλακό παπούτσι για γρήγορο. Έπειτα, για γρήγορο παπούτσι, πολύ φαρδί. Σπάνια συναντάς γρήγορα παπούτσια και φαρδιά. Σταθερό σημαίνει το φαρδί, παιδιά. Πολύ σταθερό πάτημα. Δεν καταλάβαινα ότι κινδύνευα. Πάταγα το παπούτσι στραβά σε κάποια πλαγιάσματα. Τίποτα. Πραγματικά πολύ σταθερό. Ας μην συζητήσω για τη Vibram άχαστη. Πραγματικά, όταν την πίεσα στα κατηφορικά κομμάτια εκεί στην downhill που είδατε στο βίντεο, δεν κουνήθηκε το παπούτσι καθόλου. Το δίνουμε και αυτό στο παπούτσι, πάρα πολύ καλό. Έπειτα από εκεί, άλλο πολύ καλό είναι το δέσιμο το οποίο νιώθεις την ώρα που βάζεις το πόδι σου μέσα. Όταν πήγα στην Καϊλάς να δοκιμάσω ένα παπούτσι για να σας το φέρω, τα παιδιά μου είπανε πάρε όποιο θέλεις. Οπότε διάλεξα μόνος μου ελεύθερα. Όταν έβαλα λοιπόν το speed στο πόδι και το έσφιξα, αμέσως γύρισα στα παιδιά και λέω: παιδιά, αυτό θέλω να κάνω review, γιατί μου αρέσει το σφίξιμο. Και όντως, το κράτημα που σου κάνει συνέχισε και στην πορεία των δοκιμών, ήταν πάρα πολύ ωραίο. Και πάρα πολύ μαλακό και εδώ πέρα πίσω στον αχίλιο που σας έλεγα. Πολύ ωραία αίσθηση. Λοκάρει καλά το πόδι λοιπόν μέσα. Το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Πρέπει να το δοκιμάσετε. Αυτή την εμπειρία καηλάς που λέω πρέπει να την αποκτήσετε. Πάμε όμως να δούμε λίγο και τα αρνητικά. Υπάρχουν κάποια, θα σας τα πω, δεν είναι αρνητικά όσον αφορά την ποιότητα του παπουτσιού, γιατί η ποιότητα νομίζω, παιδιά, εδώ δεν διαπραγματεύεται. Έχει πολύ καλή ποιότητα υλικών. Ένα αρνητικό το οποίο, ας πούμε, δυσκολεύτηκα πάρα πολύ ήταν αυτό το διπλό δέσιμο που σας είπα στο παπούτσι. Ακόμα δεν μπορώ να βρω τον τρόπο να το ρυθμίζω σωστά. Δηλαδή, σφίγγω κάτω πολύ, δυσκολεύομαι να περάσω το κορδονάκι εδώ μέσα από το γάτζο και να το ευθυγραμμίσω να μου σφίξει. Την ώρα που πάω να το ευθυγραμμίσω μου φεύγει από το γατζάκι μέσα. Ίσως δηλαδή αυτός ο γάτζος που έχει εδώ στο πλάι για να περνά στο κορδονάκι στο τελευταίο δέσιμο να μην υπήρχε. Δηλαδή να κάναμε λίγο τη ζωή μας πιο εύκολη και να πέρναγε απλώς από την τρύπα όπως περνάει και από την άλλη πλευρά. Δεν μπορώ να σας πω ότι είναι πρόβλημα του παπουτσιού. Πιθανότατα δικό μου πρόβλημα είναι. Σιγά σιγά το συνηθίζω βέβαια και θα το προσπεράσουμε. το θέμα με το δέσιμο. Το επόμενο αρνητικό πάλι δεν έχει να κάνει με την ποιότητα του παπουτσιού και μπορεί και να μην είναι και αρνητικό για κάποιους, έτσι. Είναι το θέμα της αρχικής τιμής. Είναι δύσκολο να διαχειριστεί κάποιος μια τέτοια αγορά. Σύμφωνοι μπαίνει σε μια κατηγορία παπουτσιών πιο premium. Έχουν όλες οι εταιρείες παπούτσια με 220-230 ευρώ, με 200 ευρώ. Μπαίνει σε αυτόν τον ανταγωνισμό μέσα. Θα πρέπει ακόμα στην Ελλάδα να το δούμε το παπούτσι καλά, να κερδίσει τους πελάτες του σιγά σιγά και το κοινό του και να δούμε πώς θα πάει. Πάντως για αρχή σίγουρα θα είστε κάποιοι από εσάς σφιγμένοι στο να δώσετε τόσα χρήματα για να πάρετε αυτό το παπούτσι. Ίσως και εγώ να το έκανα βέβαια έτσι. Από την ώρα βέβαια που το πάτησα και το έβαλα στο μονοπάτι και κατάλαβα ότι δεν ακούω τίποτα από κάτω από πέτρες. Πολύ καλή μόνωση, σταθερό παπούτσι. Θα σου βγάλει έναν αγώνα
25 χιλιόμετρων με ένα δρομέα 80 κιλών θα στον βγάλει πάρα πολύ άνετα. Δεν θα σε κουράσει. Το παπούτσι είναι πολύ ωραίο. Οπότε αυτό και με τα αρνητικά. Βέβαια όμως εδώ θα σας βοηθήσω λίγο με το θέμα της τιμής. Έχουμε το δωράκι που σας έταξα στην αρχή του βίντεο. Έχουμε για έναν τυχερό από εσάς μία δωροεπιταγή των 100 ευρώ για να αγοράσετε, προσέξτε, όχι το DoSpeed μόνο, να αγοράσετε όποιο παπούτσι της Kaillas πιστεύετε ότι σας ταιριάζει. Έχει πάρα πολλά μοντέλα, έχει τη σειρά EX που θα δούμε στην πορεία, EX3, EX330 με πάρα πολύ μόνωση για ultra αποστάσεις. Έχει το Do, αλλά το απλό, το κανονικό, όχι το Speed. Πολύ βάρη παπούτσι και ωραίο για να πατάς άνετα για βαριά κορμιά. Έχει πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία. Οπότε λοιπόν, η Kaillas Greece, η Nitro του Power που σας είπα ο εισαγωγέας, το Thomaidis Trail, σας κάνουν δώρο αυτό το κουπόνι των 100 ευρώ για να αγοράσετε όποιο παπούτσι της Kaillas θέλετε. 3 είναι τα βήματα. Απλά. Μας ακολουθείτε στο κανάλι μας στο YouTube, Thomaidis Trail, και κάνετε follow το κανάλι μας στο Instagram και το κανάλι της Kaillas Greece στο Instagram. 3 πραγματάκια. Αφού λοιπόν τα κάνετε αυτά, γράψτε μας κάτω στα σχόλια για να ξέρουμε και ποιοι είστε τη λέξη giveaway. Τόσο απλό. Όποιος πάντως έχει την εμπειρία Kaillas και τη ζήσει, θα ήθελα να μου το γράψει κάτω στα σχόλια, ή όποιος το έχει ήδη το παπούτσι και το χρησιμοποιεί. Τα review δεν γίνονται για να λέω μόνο εγώ τη γνώμη μου, τα review γίνονται για να γίνεται μια κουβέντα, μια διάδραση. Θέλω να μου πείτε και εσείς τη γνώμη σας, πώς θεωρείτε την τιμή του που σχολιάσαμε, πώς βλέπετε την ποιότητά του αυτή που το έχετε, και για μια μελλοντική αγορά που σκέφτεστε να κάνετε κάποιοι, τι σκέφτεστε, να γίνει μια κουβέντα. Γι' αυτό γίνεται το review, παιδιά. Τα σχόλια είναι δικά σας, να τα γράψετε, τα διαβάζουμε όλα, απαντάμε, μας αρέσει. Να είστε καλά, εύχομαι να απολαύσατε αυτό το review. Μην ξεχνάτε stay on trails και ραντεβού στο επόμενο βίντεο. See you. Με τιμή. Δεν είμαστε κομπλέ. Όλα στην τέλεια. Θα κρατήσει εδώ ένα επιθετικό αρκετά drop. Θα δώσει ένα αρκετά επιθετικό drop. Η τιμή τώρα. Η τιμή για το Fuga Do Η τιμή τώρα. Η τιμή για το Fuga Do Speed είναι... Τραβάω αυτό το review. Πάνω κάτω. Λείπει και ο Παναγιώτης σήμερα. Όλα μόνος μου τα κάνω. Θα μου το πληρώσει.